σας μιλήσω για πιο προσγειωμένα πράγματα, γιατί μου αρέσει αυτά που προτείνω να είναι άμεσα εφαρμόσιμα και να μην έχουν και κόστος. Πάντα θυμάμαι ότι είμαστε ένα ελληνικό περιφερειακό πανεπιστήμιο με εξαιρετικά χαμηλούς πόρους. Έχουμε σήμα. Περιμένουμε να έρθει ένας έχει έρθει ακόμη, κουνιστηράκι. Για λιγάκι, δεν έχει έρθει ακόμη το σήμα. Να το ξανασυνδέσω. Είμαστε εντάξει τώρα, εντάξει είμαστε. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω πολύ. Στα επόμενα 10-12 λεπτά θα σας πω για το παράδειγμα της ανατομίας. Αφού ευχαριστήσουμε ξανά για άλλη μια φορά το ΚΕΔΙΜΑ που είναι μαζί μας. Υπάρχει αυτό το μότο στους φοιτητές ιατρικής, ότι αν ξέρεις καλή ανατομία, μπορείς να προχωράς άφοβα στις σπουδές σου. Δεν ευλογάω τα γένια μου, αλλά η ανατομία έχει κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Όμως για τον πρωτοετή φοιτητή που έρχεται σε επαφή με την ανατομία, η ανατομία φαντάζει κάπως έτσι. Είναι ο μπαμπούλας. Είναι πραγματικά ένα δύσκολο μάθημα. Είναι απίστευτα πολύπλοκο. Ο όγκος της πληροφορίας είναι τεράστιος. Το ανθρώπινο σώμα είναι περίπλοκο. Είναι μια καινούργια γλώσσα. Και εδώ βλέπετε μια τυπική σελίδα ενός Gold Standard Atlas ανατομίας, πόσο σύγχυση μπορεί να προκαλέσει στον φοιτητή. Πραγματικά με το που ανοίγει θέλει να το κλείσει το βιβλίο και να μην το ξαναδεί στα μάτια του. Από όταν μπήκα στο Πανεπιστήμιο σαν μέλος ΔΕΙΠ, αλλά και κάθε φορά που καλούμε να δώσω κάποια εξέταση ή έχω κάποια δοκιμασία, έρχονται στα αυτιά μου τα λόγια ενός δασκάλου μου, του κυρίου Γρηγόρη, που έλεγε «Διάβασε το παρακάτω, κάνε επανάληψη το προηγούμενο». Αυτό μου έχει χαραχθεί, ίσως είναι και τραυματική εμπειρία, πρέπει να το δει ίσως ψυχίατρος, αλλά πάντα το θυμάμαι. Και είναι τεκμηριωμένο βιβλιογραφικά αυτό, αλλά όχι με σύγχρονη βιβλιογραφία, με την αρχαία ελληνική βιβλιογραφία. Πάμε πίσω στον Πλάτωνα. Στο διάλογο περί θεαίτητος εξηγεί πως καταγράφονται και ανακαλούνται από τη μνήμη τα διάφορα αποτυπώματα των εμπειριών και των γνώσεών μας. Και λέει, κάθε νέα εμπειρία ή γνώση αφήνει το ίχνος της στην ψυχή μας, επειδή μπορεί με κάποιον άγνωστο τρόπο να εγγράφεται παθητικά στη μνήμη εκ μαγείου, αφήνοντας έτσι ένα ανεξίτηλο εσωτερικό αποτύπωμα ή ενθύμιο του προτύπου. Για την παγίωση στη μακροχρόνια μνήμη των πιο μόνιμων μνημονικών εγγραμμάτων απαιτείται συχνή επανάληψη της ενεργοποίησης. Δηλαδή, η επανάληψη είναι η μητέρα πάσης μαθήσεως. Οδηγεί η επανάληψη από την προσωρινή εγγραφή των σχηματισμών νευρονικής ενεργοποίησης στη σταδιακή τους ενίσχυση και στην τελική παγίωση ως σταθερών μνημονικών αποτυπωμάτων. Αυτό λέει λοιπόν η αρχαία ελληνική βιβλιογραφία του Πλάτωνα και αυτό προσπαθήσαμε να εφαρμόσουμε στο εργαστήριο ανατομίας. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτή την αρχή, προτείνουμε στεναρά στους φοιτητές μας, όχι υποχρεωτικά, είναι πρόταση, αλλά θα δείτε ότι το ακολουθούν, πριν έρθουν στο αμφιθέατρο να διαβάσουν μια παρουσίαση που είναι ανερτημένη στο e-class. Στη συνέχεια να έρθουν να παρακολουθήσουν την διάλεξη του αμφιθέατρου, να πάνε στο σπίτι να μελετήσουν το σύγγραμμα, αλλά να μελετήσουν και το υλικό που υπάρχει στο e-class, διαφορετικό υλικό, για το εργαστήριο. Να θυμίσω ότι το μάθημα της ανατομίας έχει 2 ώρες διάλεξης κάθε εβδομάδα και 2 ώρες εργαστήριο. Το εργαστήριο είναι υποχρεωτικό, η διάλεξη φυσικά είναι προαιρετική. Μετά από αυτή τη μελέτη να έρθουν να κάνουν το εργαστήριο με τη χρήση ενός logbook, θα σας εξηγήσω τι χρησιμότητα έχει, και στο τέλος να γυρίσουν στο σπίτι να κάνουν μια επανάληψη. Πάμε να τα δούμε όλα αυτά. Η πρόταση λοιπόν είναι να διαβάσουν την ανερτημένη παρουσίαση που δεν θα τους πάρει παραπάνω από 30 λεπτά. Ας πάρουμε για παράδειγμα το γόνατο. Εδώ αναφέρονται ξεκάθαρα οι μαθησιακοί στόχοι στην πρώτη διαφάνεια και είναι μια απλή διαφάνεια που καλύπτει το πολύ το 70% της ύλης, όχι όλη την ύλη. Αυτό είναι το homework που καλείται να κάνει ο φοιτητής μόνος του στο σπίτι με απλές διαφάνειες που θα τις ρίξει μια ματιά για 30 λεπτά. Έτσι λοιπόν ενισχύεται η αυτενέργεια. Εμείς παροτρύνουμε τον φοιτητή να σημειώσει τις απορίες του. Σίγουρα υπάρχουν απορίες, σίγουρα δεν είναι κατανοητό, δεν είναι σύγγραμμα, είναι μια παρουσίαση. Και βλέπετε ότι είναι πολύ τυποποιημένη.
Στη συνέχεια καλούμε τον φοιτητή να έρθει στο αμφιθέατρο. Εδώ προσπαθούμε να προσελκύσουμε το ενδιαφέρον του, χρησιμοποιώντας κάποια κλινικά παραδείγματα που είναι προσφυλή του και ιδιαίτερως εντυπωσιακά, όπως είναι μια τέτοια κάκωση γόνατος. Έτσι. Είναι πάντα εντυπωσιακή όποτε τη δείχνουμε ή δείχνουμε κάτι ανάλογο. Είναι πολύ εντυπωσιακό αυτή η συνδεσμική κάκωση γόνατος και είναι πολύ μες στη ζωή. Όλοι βλέπουν ποδόσφαιρο, όλοι ασχολούνται με αθλήματα, τους κινεί το ενδιαφέρον. Μια άλλη κάκωση. Επίσης κάτι πολύ εντυπωσιακό, ένα εξάρτημα επιγονατίδας και πώς αυτό ανατάσσεται άμεσα. Άρα κεντρήσαμε το ενδιαφέρον του φοιτητή και αμέσως τον συναρπάσαμε και τον καλούμε να μας ακολουθήσει στην πορεία. Η διάλεξη που γίνεται στο αμφιθέατρο είναι λίγο διαφορετική. Είναι πιο λεπτομερής, με πιο κλινικό προσανατολισμό και με εικόνες που είναι πιο πολύ κοντά στην πραγματική ζωή. Πτωματικά παρασκευάσματα, εικόνες από χειρουργείο ή λεπτομερείς εικόνες διαφόρων συγγραμμάτων. Εδώ καλύπτουμε το 90 με 95% της ύλης. Έτσι λοιπόν, αφού έχει κάνει την προεργασία μας, μένει αρκετός χρόνος να ασχοληθούμε με τις ερωτήσεις του φοιτητή, τις απορίες και τον προβληματισμό επί των κλινικών παραδειγμάτων που του έχουμε θέσει. Στη συνέχεια γυρίζει στο σπίτι του και καλείται να αφιερώσει ένα χρόνο μεταξύ μία μισής ώρας να διαβάσει το σύγγραμμα για να καλύψει την ύλη που παραδόθηκε στο αμφιθέατρο και να ετοιμαστεί με ένα βίντεο με σπικάζ κανονικό 30 λεπτών για το εργαστήριο που θα ακολουθήσει την επόμενη εβδομάδα. Η διαφορά είναι μιας εβδομάδας η διάλεξη από το εργαστήριο. Είναι όσες διαλέξεις, τόσα εργαστήριο. Εδώ υπάρχει κανονική επεξήγηση των μορφωμάτων. Χρησιμοποιούμε αυτό το τρισδιάστατο μοντέλο που μέχρι πρόσφατα το είχαν σε συνδρομή και οι ίδιοι. Αυτό όμως είναι ένα βίντεο που έχει δημιουργηθεί από το διδάσκοντα με σπικάζ από το διδάσκοντα, όπου τονίζονται τα σημαντικά πράγματα, αυτά που θα δει στο εργαστήριο, στα προπλάσματα και στα πτωματικά παρασκευάσματα, και θα δοθεί και κάποια σημασία στην κινησιολογία. Είναι διάρκειας 30 λεπτών, απλά τον καλούμε να το παρακολουθήσει μία φορά. Στη συνέχεια έρχεται στο εργαστήριο με ένα logbook που υπάρχει και κατεβάζει από το e-class, διάρκειας 2 ωρών το εργαστήριο. Το logbook στο logbook αναφέρονται όλες εκείνες οι δομές, τα μορφώματα που πρέπει ο φοιτητής να κατακτήσει πριν φύγει από το εργαστήριο. Είναι λοιπόν ένα φυλάδιο αυτοαξιολόγησης, ότι το έκανα, ένα checklist. Το έκανα, πάω παρακάτω, τώρα ολοκλήρωσα και μπορώ να φύγω από το εργαστήριο. Και τέλος τον καλούμε να γυρίσει στο σπίτι να διαβάσει άλλα 30 λεπτά το σύγγραμμα, την ύλη που έχει διδαχθεί. Έτσι λοιπόν, βήμα-βήμα, κομμάτι-κομμάτι, θεωρούμε ότι ο φοιτητής επιτυγχάνει το στόχο του με 4 ώρες διδασκαλία, 2 προαιρετικές, 2 υποχρεωτικές στο πανεπιστήμιο και 3 ώρες φόρτο εργασίας στο σπίτι. Θεωρούμε λοιπόν ότι έτσι πετυχαίνουμε το στόχο μας. Τι κάνουμε όμως? Τι πετύχαμε στην πραγματικότητα? Πρέπει να το αξιολογήσουμε αυτό. Τι συγκρίναμε? Συγκρίναμε την διάρθρωση αυτής της ύλης που ξεκίνησε το 2020, αλλά μας έπιασε ο κορονοϊός. Αφαιρέσαμε τα 2 χρόνια του COVID με τα διαδικτυακά και τα λοιπά, το 20 και το 21, και συγκρίναμε τα αποτελέσματα της νέας διάρθρωσης της ύλης 22-23 με την κλασική διάρθρωση της ύλης το 18-19. Καταρχήν είχαμε πολύ υψηλό βαθμό συμμόρφωσης. Από το ερωτηματολόγιο που δώσαμε είναι ότι το 87, πάνω από 80%, 87% το 2022 και 82% το 2023 ακολούθησαν την πρότασή μας. Και αυτό επιβεβαιώθηκε από το e-class, γιατί στο e-class μπορούμε να παρακολουθήσουμε τον αριθμό των προβολών και τη διάρκεια που αφιέρωσε ο φοιτητής στη μελέτη του στο e-class, καθώς σχεδόν διπλασιάστηκε. Έτσι, από τα 20.000 χτυπήματα ανεβήκαμε στα 40-45 τα 2 τελευταία χρόνια. Ο αριθμός των φοιτητών στο αμφιθέατρο. Κατορθώσαμε να τους φέρουμε στο αμφιθέατρο σε αρκετά μεγαλύτερο ποσοστό, παρουσιάζοντας στατιστικό σημαντική διαφορά. Από το 60% περίπου που παρακολουθούσαν ανεβήκαμε κοντά στο 80%. Νομίζουμε ότι είναι όφελος αυτό. Ο μέσος χρόνος ολοκλήρωσης εργαστηριακής άσκησης. Όλη αυτή η διαδρομή, όλη αυτή η προετοιμασία έκανε το φοιτητή να είναι πιο γρήγορο στο εργαστήριο, να μην ψάχνει να προσανατολιστεί, ήρθε ήδη προσανατολισμένος, προετοιμασμένος, ξέροντας τι θα κάνει
η μελέτη του έγινε πιο αποδοτική και έτσι μας δίνεται ενδεχομένως, εδώ δεν παρουσιάζεται στατιστικό σημαντική διαφορά, αλλά έπεσε μέχρι και στα 90 λεπτά από τα 120 ο χρόνος ολοκλήρωσης του εργαστηρίου, όπως βλέπετε, και μας δίνεται ενδεχομένως η δυνατότητα να αυξήσουμε την παραδοτέα ύλη, μια που ένα γεγονός που ανέφερε ο κ. Τσούγκος, ο διπλασιασμός της γνώσης είναι ένα γεγονός, όλο και περισσότερη ύλη προστίθεται από τη μία πλευρά, από την άλλη μπαίνουν καινούργια μαθήματα. Στην ανατομία δεν προστίθεται ύλη, αλλά χάνουμε ώρες διδασκαλίας. Έτσι λοιπόν μπορούμε σε λιγότερο χρόνο να καλύψουμε την ύλη. Και πάμε στην επίδοση. Εδώ είναι η επίδοση των φοιτητών στην περίοδο με την παλαιά ταξινόμηση της ύλης και με την καινούργια, στις ερωτήσεις αναγνώρισης. Υπάρχει προβάδισμα στη νέα ταξινόμηση της ύλης, χωρίς να παρουσιάζει ωστόσο στατιστική σημαντική διαφορά στις ερωτήσεις αναγνώρισης, όταν καλούμε τον φοιτητή να ονομάσει ένα ανατομικό μόρφωμα. Τι είναι αυτό που βλέπει σε μια εικόνα ή σε ένα παρασκεύασμα στο εργαστήριο. Στις ερωτήσεις κατανόησης πάλι υπάρχει προβάδισμα στους φοιτητές που ακολούθησαν την πρότασή μας, με στατιστικό σημαντική διαφορά, πάλι κατά την Bloom Taxonomy. Ο μέσος βαθμός επίδοσης στις εξετάσεις ανέβηκε κατά ένα περίπου βαθμό, από το 6,3 πήγε στο 7,2, με στατιστικό σημαντική διαφορά. Και αυτό το θεωρούμε θετικό πρόσημο στην προσπάθεια. Το ποσοστό επιτυχόντων στις εξετάσεις από το 65% έφτασε, από το 60 περίπου που ήταν ο μέσος όρος στα 2 χρόνια 18-19, έφτασε το 70%. Αυξήθηκε κατά 10% το ποσοστό των επιτυχόντων αυτών που συμμετείχαν στις εξετάσεις. Η γνώμη των φοιτητών για το καινούργιο αυτό πρόγραμμα και διάρθρωση της ύλης είναι πάρα πολύ καλή και εξαιρετική στη συντριπτική πλειοψηφία, στο 85%, και τους καλέσαμε να απαντήσουν και κάποιες ερωτήσεις ανοιχτού τύπου. Βλέπετε ότι όλοι θεωρούν το πρόγραμμα δεσμευτικό, αλλά αποδοτικό. Αυτές είναι κάποιες αντιπροσωπευτικές απαντήσεις. Με παροτρύνει να διαβάζω σε τακτική βάση, με έκανε να αγαπήσω την ανατομία ενώ ήταν ένα φοβικό αντικείμενο, είναι ένας αλγόριθμος που σε πάει από μόνος του κτλ. Νιώθουν τη δέσμευση, αλλά αυτό δημιουργεί υποχρέωση και εκ του αποτελέσματος πείθονται να μας ακολουθήσουν. Αυτή λοιπόν η τμηματοποίηση, θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω την λέξη σαλαμοποίηση, αλλά έχει αρνητική έννοια, είναι όμως τμηματοποίηση της γνώσης. Δίνουμε τη γνώση κβαντικά, βάζοντας μικρούς στόχους στην αρχή, έτσι ο φοιτητής παίρνει θετική ανατροφοδότηση, αυξάνεται το ηθικό και το μπορώ να κατακτήσω αυτό το στόχο της ανατομίας, μπορώ να διαβάσω σε 30 λεπτά μια μικρή διάλεξη ανεβασμένη στο e-class και πάνω εκεί να χτίσω. Εφαρμόζει τις πολλαπλές επαναλήψεις που δημιουργούν βαθύτερες εγγραφές στη μνήμη και καλύτερες επιδόσεις. Και έτσι λοιπόν αυτό το μότο φτιάχνει έναν χαρούμενο φοιτητή που αγαπάει την ανατομία και δεν τη θεωρεί πια τον μπαμπούλα της ιατρικής. Σας ευχαριστώ πολύ.